Προς όλα τα τρένα! Τρέχουμε δυνατά! Mighty Express! Επιβίβαση, παιδιά! Mighty Express! Όλοι μας στις γραμμές! Mighty Express! Ερχόμαστε έτοιμοι και φεύγουμε! Όλα τα ελέγχουμε! Ό,τι κι αν αναζητάς, πας σε εμάς! Mighty Express! Διασκεδάζοντας με τον Φλίκερ. Ετοιμάσου για διασκέδαση, αδερφούλη. Έχω πολύ μεγάλα σχέδια για μας τους δύο σήμερα. Τι θα κάνουμε πρώτα, Ρεντ? Τι? Το πρώτο που θα κάνουμε είναι να οδηγήσουμε με χαμηλή ταχύτητα. Και το δεύτερο θα είναι να πάμε στο σταθμό του μουσείου. Μ' αρέσει ο σταθμός του μουσείου. Θα περάσουμε πολύ ωραία. Κράνη καθαρά. Και η πανοπλία. Τσεκ! Εντάξει όλα. Πάμε να δούμε τον T-Rex πρώτα. Ή στο τούνελ με τους τρικεράτοπες. Ή... Ηρέμησε, αδερφούλη. Από εδώ τελειώσαμε. Τέλος! Μα αφού δεν μπήκαμε καν μέσα. Τον εσωτερικό χώρο τον επιθεωρώ την άλλη εβδομάδα. Απλώς ήθελα να ρίξω μια ματιά στους υπότες. Δεν θα είναι καθόλου ασφαλής εάν σκουριάσουν. Εντάξει, πάμε πίσω. Χαίρομαι πολύ που σου άρεσε το μουσείο, αδερφούλη μου. Και πού να δεις που θα πάμε τώρα. Στη Μεγάλη Σβούρα. Ναι! Πάντα ήθελα να έρθω εδώ μαζί σου. Ω ναι! Φύγαμε λοιπόν! Τέλεια! Φύγαμε! Αλλά να πηγαίνουμε σιγά για να επιθεωρήσω τις ράγες. Μη μου ξεφύγει τίποτα. Οι ράγες είναι μια χαρά, Φλίκερ. Καλά, τέλειο, αδερφούλη, έτσι. Οι ράγες είναι ασφαλείς σε κάθε χιλιοστό. Η επιθεώρησή μας έχει πάει καταπληκτικά. Ναι, αυτό ήταν καλύτερο από τους αγώνες. Πάμε, Φλίκερ! Κράτησα το καλύτερο για το τέλος. Εντάξει. Ρεντ, έχεις πάει ποτέ γρήγορα στη Μεγάλη Σβούρα ή στο τούνελ με τους τρικεράτοπες? Όχι, αλλά μια φορά έκανα ρεκόρ ασφαλείας ταξιδεύοντας 526 ημέρες συνεχόμενα με κανένα λάθος. Φλίκερ, σου συμβαίνει κάτι? Νόμιζα ότι θα ήταν πιο διασκεδαστικά. Αλλά εντάξει, καλύτερα να πηγαίνουμε. Αλλαγή προγράμματος, Φλίκερ. Άλλαξε τροχιά και ακολούθησέ με. Καλώς ήρθες στο τρενάκι του Μάιλο. Πού θα κάνουμε επιθεώρηση? Επιθεώρηση? Ήρθαμε μόνο για βόλτα. Για βόλτα? Σοβαρά μιλάς? Θα έρθεις μαζί μου, έτσι? Όχι. Με συγχωρείς, αδερφούλη. Δεν μπορείς με κανένα τρόπο να με πείσεις να ανέβω σε αυτό το πράγμα. Αχ, δεν το πιστεύω ότι με έβαλες να ανέβω εδώ πάνω. Δεν είναι αργά να γυρίσουμε πίσω? Όχι, περνάω τέλεια. Είναι πολύ... Ήταν τέλειο! Σε ευχαριστώ που με έφερες εδώ. Πέρασα τόσο καλά όσο στις επιθεωρήσεις ασφαλείας. Και πού να πάμε και ανάποδα? Ανάποδα? Βάλε όπισθεν! Αγρότης Φλίκερ. Καλά που ήρθες, Φλίκερ. Θα με βοηθήσεις πολύ αν κάνεις κάποιες δουλειές στη φάρμα. Ανυπομονώ, Φέι. Κόρναρα από χαρά όλη τη βδομάδα. Τουτουτ! Κάπως έτσι. Ποιους τον ταΐσω πρώτα? Τις πάπιες, τα πρόβατα, τις αγελάδες? Wow! Πάτα φρένο και συγκρατήσου λίγο, Φλίκερ. Πρώτα βγάζουμε τα ζώα από το σταθμό. Μετά πλένουμε γουρούνια και πρόβατα. Και τέλος ταΐζουμε όλα τα ζώα. Θα τα καταφέρεις? Ιχα! Θα τα καταφέρω! Ωραία! Δες λοιπόν πως κάνει τις δουλειές της η αγρότησα Φέι. Προβατάκια στη γραμμή, για μπανάκι όλοι μαζί. Πάμε ένας-ένας, θα σας δούμε στο νεράκι για να μπούμε. Πείτε μου μπε και γήπηκα γέι. Θα είστε καθαροί και ωραίοι. Έλα και εσύ να το δοκιμάσεις με τα γουρούνια, Φλίκερ. Θα τα καταφέρεις, Φλίκερ, όπως έκανε και η Φέι. Γουρουνάκια, ελάτε εδώ. Θέλω να σας πλύνω τα αυτιά. Μη γουρουνάκια, ελάτε από εδώ. Σε μένα, ελάτε. Μη μου φεύγετε. Μη, όχι στη λάσπη. Στιχάκι με το ούψ. Χαλάρωσε
Τέλειωσε, Φλίκερ. Τα γουρουνάκια θα τρέξουν αμέσως μόλις μυρίσουν τροφή και τα πλένεις αργότερα. Ελάτε, γουρουνάκια. Ώρα να φάτε. Τάισες σαν ότι οι αγελάδες είναι λιγουλάκι πιο συνεργάσιμες. Για να ακούσω μου, θα σας ρίξω σαν με καταπέλτη. Θα σημαδέψω όπως και η Φέη. Είμαι ο χειρότερος αγρότης του κόσμου. Μη τα παρατάς, Φλίκερ. Μου πήρε και εμένα λίγο χρόνο να συνηθίσω. Αλλά το προσπάθησα και τώρα μου φαίνεται παιχνιδάκι. Εγώ δεν θα καταφέρω ποτέ να το κάνω όπως η αγρότησα Φέη. Φλίκερ, τα κατάφερες! Δες τις αγελάδες! Τάισα τις αγελάδες! Απίστευτο! Αυτό είναι! Δεν χρειάζεται να το κάνεις όπως η Φέη, γιατί έχεις το δικό σου στυλ, Φλίκερ. Μου ταιριάζει πολύ καλύτερα το στυλ του Φλίκερ. Αυτός είμαι! Το ένα γουρουνάκι πήγε για ψώνια, ενώ το άλλο έμεινε εδώ. Μπάνιο θα τα βάλω να κάνουν όλα, τραγουδώντας τους ένα σκοπό. Ο MC Φλίκερ είναι εδώ! Κλικ, κλακ, κλικ, κλακ. Για δείτε, παιδιά. Τα πήγες εξαιρετικά με τις δουλειές της φάρμας. Παίρνεις με την αξία σου το καπέλο του αγρότη. Γεια! Είμαι αγρότης! Μπράβο σου, αγρότη Φλίκερ! Η πιο ωραία μέρα! Πεφταστέρια! Θέλω πολύ να δω ένα πεφταστέρι. Πόσα πιστεύεις ότι θα δούμε? 10? Όχι. 50? Όχι. Δισεκατομμύρια? Πότε αρχίζει? Έχεις δει κανένα? Δεν βλέπω τίποτα. Γιατί δεν λέτε κάτι? Γιατί χαίρεσαι σαν σκατζοχυράκι που τρώει κολοκύθα, Φλίκερ. Εννοείται! Είναι η πρώτη μου βροχή μετεωρητών. Δεν έχω δει ποτέ μου πεφταστέρι, Άιβι. Σύμφωνα με τους υπολογισμούς μου, λόγω πυκνής συννεφιάς στον ουρανό του Pointy Peak, η κατασκήνωση Ιτσινή είναι το καλύτερο μέρος στο Τράξφιλ για να δούμε τη βροχή μετεωρητών. Είμαι έτοιμος, Νίκο. Αυτή η νύχτα θα είναι η καλύτερη της ζωής μου. Το ακούσατε αυτό? Κουκουβάγια ήταν. Είδατε αστέρι να πέφτει? Ναι, από πάνω μας. Δεν το πιστεύω ότι έχασα το πρώτο. Θα πέσουν κι άλλα. Μα ο πρώτος κανόνας της παρατήρησης είναι να κρατάς το βλέμμα στον ουρανό, αδερφούλη. Βλέμμα στον ουρανό. Το έχω, Ρεντ. Δεν με ξεγελάς πάλι, κουκουβάγια. Δεν κοιτάζω όσο δυνατά κι αν φωνάξεις. Βλέμμα στον ουρανό. Μην κοιτάς, μην κοιτάς. Βλέμμα στον ουρανό. Βλέμμα στον ουρανό. Να είχαμε ένα τηλεσκόπιο, θα ήταν ό,τι πρέπει για τα πεφταστέρια. Υπάρχουν κάτι κι άλλα στο σταθμό. Πάω να στα φέρω. Δεν πειράζει, Φλίκερ. Δεν θέλω να χάσεις τίποτα. Wow! Όχι! Τι έγινε, έχασα κι άλλο. Στο εξής, δεν θα ανοιγοκλείσω τα μάτια μου μέχρι να δω πεφταστέρι. Σύννεφα. Δεν πρόκειται να δω πεφταστέρι τώρα. Σύντομα θα εξαφανιστούν και ο ουρανός θα είναι καθαρός. Μα έχει τόσα πολλά σύννεφα. Και αν δεν δω ποτέ το πρώτο μου πεφταστέρι? Σκέφτομαι... Ώρα για δράση στις ράγες. Έλα μαζί μου. Πού πηγαίνουμε, Μάιλο? Σε αυτό το σημείο θα έλεγα ψηλά. Δεν θέλω να χάσω τίποτα. Μην ανησυχείς, Φλίκερ. Γιατί ήρθαμε εδώ? Φλίκερ, κοίτα πάνω. Το είδατε? Είδα ένα πεφταστέρι. Είδα πάρα πολλά πεφταστέρια. Ήταν φοβερό. Δεν γινόταν για λίγα συννεφάκια να χάσεις το πρώτο σου πεφταστέρι. Σας ευχαριστώ. Μου χαρίσατε μια νύχτα που δεν θα την ξεχάσω ποτέ. Το μεγάλο άλμα. Ετοιμάσου, Φέη. Αυτό θα είναι το πιο μεγάλο μέχρι τώρα. Ό,τι κάνει ο μηχανικός Μάιλο είναι πάντα μεγάλο. Ήταν υπέροχο, Μάιλο. Για να δοκιμάσει το
τώρα και ένα τρένο από την Ήπεθρο. Ναι! Είναι σειρά μου τώρα. Για να ακούσω ένα ωραίο τσου-τσου για το πρώτο άλμα του Φλίκερ πάνω από τη μουσική γέφυρα. Έχω πολύ άγχος. Θα είναι τόσο... Εμπρός, Φλίκερ! Μάλλον είμαι πολύ μικρός για τέτοιο άλμα. Ούτε εγώ τα κατάφερα την πρώτη φορά. Ούτε εγώ, αλλά δεν το βάλαμε κάτω και είδες τι άλματα κάνουμε τώρα. Τότε ούτε κι εγώ το βάζω κάτω. Σηκώστε τη γέφυρα! Γεια! Δεν θα το βάλω κάτω! Ήμουν πολύ κοντά. Λίγη περισσότερη δύναμη και θα τα καταφέρεις. Θα βάλω όλη τη δύναμη που έχω. Και πάλι απέτυχα. Μάιλο, μπορείς να με βοηθήσεις? Έρχομαι, Φλίκερ! Θα σε τραβήξω με το βαρούλκο μου! Όσο και να προσπαθήσω δεν θα μπορέσω. Είμαι πολύ μικρός. Μάιλο, έχω μια ιδέα για να πηδήξει ο Φλίκερ σαν βατραχάκι. Ωραία, Φλίκερ! Ο Μάιλο θα σε τραβήξει πολύ γρήγορα, αλλά τα υπόλοιπα εξαρτώνται από εσένα. Είμαι έτοιμος, Φέι. Τότε ξεκινάμε!